Γεια σας παιδιά! Σήμερα θα δείξουμε τη γαλλική πλεξούδα, η οποία όμως δεν θα ξεκινάει από την κορυφή, αλλά από το πλάι. Αρχικά χτενίζουμε πολύ καλά τα μαλλιά μας, ώστε να μην έχουν κόμπους. Στη συνέχεια, παίρνουμε 3 στούφες από το πλάι και αρχίζουμε και πλέκουμε σαν μια κανονική πλεξούδα. Από τη δεύτερη φορά αρχίζουμε και προσθέτουμε μαλλιά. Σε αυτό το σημείο, όπως και στη γαλλική πλεξούδα την κανονική, αρχίζουμε και πλέκουμε μια απλή πλεξούδα. Στο τέλος, τα δένουμε με το λαστιχάκι. Και αυτό πρέπει να είναι το τελικό σας αποτέλεσμα. Καλή επιτυχία!